Λέγονται τα σωματεία τα οποία κατέκτησαν τα πρωταθλήματα ΑΒ Γ Δ γενικής βαθμολογίας για το περσινό πρωτάθλημα, ο Ναυτικός Όμιλος Ιτέας στην ΑΒ Γ Δ, στην κατηγορία νέων νεανίδων ο Ναυτικός Όμιλος Ιτέας και στην ΔΟΠΕ ο Ναυτικός Όμιλος Αλιβερίου. Από τον Ναυτικό Όμιλο Αλιβερίου είναι η Γιαννοπούλου Πόπη από την Περιφερειακή Επιτροπή και η Μητρόπολας Κωνσταντίνος πάλι από την Περιφερειακή Επιτροπή. Από το σύλλογο η Γιαννοπούλου Χρυσάνθη και ο Πάνος Γιώργος. Στην περιφέρειά μας ανήκουν 10 όμιλοι και αυτοί είναι η Αναγέννηση Λαμίας, η Αθλητική Ψυχαγωγική Λέσχη Μεδεών, ο Αθλητικός Κολυμβητικός Όμιλος Λιβαδιάς, ο Αθλητικός Κολυμβητικός Όμιλος Χαλκίδας, ο Ναυτικός Αθλητικός Όμιλος Λαμίας, ο Ναυτικός Όμιλος Δήλεση, ο Ναυτικός Όμιλος Ιτέας, ο Ναυτικός Όμιλος Λίμνης, ο Ναυτικός Όμιλος Χαλκίδας και ο Ναυτικός Όμιλος Αλιβερίου. Από τους ομίλους της περιφέρειάς μας διαθέτουν κολυμβητήριο ο Αθλητικός Κολυμβητικός Όμιλος Λιβαδιάς, ο Ναυτικός Όμιλος Λαμίας και η Αναγέννηση Λαμίας. Οι 7 υπόλοιποι όμιλοι στερούνται κολυμβητηρίου, αλλά όχι και δραστηριότητες και επιτυχίες. Και αυτό οφείλεται, και είμαι υποχρεωμένος να το πω, στις φιλότιμες προσπάθειες των κολυμβητών και κολυμβητριών που παλεύουν κατά τους θερινούς μήνες κυριολεκτικά με τα κύματα της θάλασσας, ανάμεσα στις τσούφρες και γενικά με τις ακατάλληλες συνθήκες προετοιμασίας του. Τα παιδιά αυτά είναι αποφασισμένα και αγαπούν το άθλημα της κολύμβησης και η ελπίδα τους και το όνειρό τους είναι η απόκτηση κολυμβητηρίου για να συνεχίσουν αυτό που αγαπούν με διαφορετικές συνθήκες και προοπτικές. Γνωρίζουμε ότι η κατασκευή κολυμβητηρίου δεν είναι εύκολη υπόθεση και ούτε μπορεί από τη μια στιγμή στην άλλη να βρεθούμε όλοι με κολυμβητήρια. Το πρόβλημα του Αλιβερίου όμως είναι πρόβλημα 25 ετίας και πλέον. Κάποτε θα πρέπει να δοθεί λύση. Κάποτε θα πρέπει να υλοποιηθούν οι υποσχέσεις. Θα παρακαλέσω τους υπεύθυνους παράγοντες της πολιτείας να ξεκινήσουν, να γίνει η αρχή. Τις συνθήκες για την κατασκευή κολυμβητηρίου, πέρα από το ότι τις έχουμε κάνει γνωστές στην αθλητική και πολιτική ιεραρχία, τις γνωρίζει πολύ καλά και ο Δήμαρχος Αλιβερίου, ο οποίος παρίσταται. Προϋποθέσεις για την κατασκευή κολυμβητηρίου στο Αλιβέρι υπάρχουν. Και μάλιστα προϋποθέσεις που αμφιβάλλουμε αν υπήρχαν σε άλλες πόλεις που έγιναν κολυμβητήρια. Υπάρχουν 31 στρέμματα έκτασης που έχει επιλεγεί από όλους τους αρμόδιους φορείς του Αλιβερίου. Έχει γίνει από το Δήμο μελέτη μεταφοράς ζεστού νερού από τον ΑΕΣ της ΔΕΗ Αλιβερίου, γιατί εδώ θα πρέπει να πω ότι το κολυμβητήριο στο Αλιβέρι δεν θα χρειαστεί εγκατάσταση θέρμανσης του νερού με όλες τις οικονομικές συνέπειες που γνωρίζουμε. Με λίγα λόγια, απαλλάσσεται η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού από το ραγνά των εκατομμυρίων για τα ετήσια κάψιμα και συντήρηση των εγκαταστάσεων θέρμανσης του νερού. Βοηθήστε κύριοι, όχι μόνο το Αλιβέρι, αλλά και ολόκληρη την περιοχή Αλιβερίου. Έτσι θα έχετε προσφέρει το μεγαλύτερο αγαθό στα παιδιά μας. Παράκληση των παιδιών, των γονιών, των δημοτών και κατοίκων της περιοχής. Το όνειρο να γίνει πραγματικότητα. Θα έχετε προσφέρει τη μεγαλύτερη υπηρεσία σε αυτή την περιοχή. Δεν θα ήθελα να συνεχίσω για αυτό το θέμα. Εμείς εδώ στο Αλιβέρι πιστεύουμε ότι το μόνο που χρειάζεται είναι η πολιτική απόφαση. Κλείνοντας, θα ήθελα εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Ναυτικού Ομίλου Αλιβερίου και προσωπικά να εκφράσω τις ευχαριστίες μας προς την Περιφερειακή Επιτροπή και την ΕΚΟΒ για την τιμή και την απόφασή της να γίνει αυτή η εκδήλωση στο Αλιβέρι. Η περιφέρειά μας είναι προβληματική. Αλλά η αγωνιστική της δραστηριότητα δεν είναι και τόσο προβληματική. Υπήρξαν σωματεία από την περιφέρεια που διακρίθηκαν σε πανελλήνια πρωταθλήματα με όλες αυτές τις συνθήκες της θάλασσας που τις έχω παρακολουθήσει εδώ και 20 χρόνια και ξέρω τι πονάνε και τι τραβάνε, και γιατί και εγώ προέρχομαι από σωματείο και κάποτε και εμείς κολυμπάγαμε στην θάλασσα.
Εύχομαι του χρόνου σε αυτή την ίδια γιορτή που θα γίνει σε μια άλλη πόλη της περιφέρειας να μην υπάρχουν, να έχουν επιληθεί τα προβλήματα, όχι βέβαια ολοκληρωτικά, αλλά κατά κάποιο τρόπο να εξυπηρετούν το πρόβλημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριοι και συγχαρητήρια τα παιδιά. Τις αρχήτριες και τους αθλητάς, οι οποίοι βραβεύονται ή έχουν προταθεί από τον όμιλό τους ή κατόπιν κυρώσεως, διότι ισοβάθμισαν μεταξύ τους, ενώ είχαν σαν κριτήριο ήταν οι τρεις πρώτες νίκες στο περιφερειακό πρωτάθλημα, το οποίο έγινε στη Λαμία. Από τον ναυτικό όμιλο Καλκίδος, η Περτσόνη Βαρβάρα προτείνεται από το Σύλλογο. Ο Κόλλας ο Νίκος είναι από την Περιφερειακή Επιτροπή στην κατηγορία νέα. Σήμερα ο Ναυτικός Όμιλος Αγιβερίου βραβεύεται και μάλιστα για δεύτερη συνεχή χρονιά από την Περιφερειακή Επιτροπή της ΕΚΟ για το πρωτάθλημα που κατέκτησε στο Περιφερειακό και Πανπεριφερειακό Πρωτάθλημα Κολύμπης στους άνδρες, γυναίκες και γενική βαθμολογία της όπεν κατηγορίας. Αξίζει να σημειωθεί ότι στην κατηγορία ανδρών και γυναικών είναι για δεύτερη συνεχή χρονιά πρωταθλητής όλων των συλλόγων που δεν διαθέτουν κολυμπητήριο στην Ελλάδα. Συγχαρητήρια στον Ναυτικό Όμιλο Αγιβερίου. Δύο σωματεία που βραβευτήκανε, αν και είναι στη θάλασσα, δεν τα κάνανε θάλασσα. Και σας παρακαλώ ένα θερμό χειροκρότημα για όλα αυτά τα παιδιά τα οποία ήταν οι καλύτεροι αθλητές της Περιφερειακής Επιτροπής.